Αξιότιμες αρχές, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση, η οποία πραγματοποιείται με αφορμή τα 50 χρόνια του καλλιτέχνη Γιώργου Σκαρπαθιωτάκη στη μουσική και στο τραγούδι και πλαισιώνεται από ένα μεγάλο αφιέρωμα στο στιχουργό Φίλιππο Γράψα, ο οποίος μας τιμά σήμερα εδώ στο Ρωμαϊκό Οδείο με την παρουσία του. Είναι ιδιαίτερη τιμή για το Δήμο Κώνα να φιλοξενεί στα θερινά Υποκράτεια του 23 το στιχουργό κύριο Γράψα, ο οποίος έχει συνεργαστεί με τους μεγαλύτερους αναγνωρισμένους συνθέτες και τραγουδιστές της χώρας μας. Την επιμέλεια και ενορχήστρωση της σημερινής μας εκδήλωσης έχει αναλάβει ο Λευτέρης Πουλιού, ενώ συμμετέχει και η Κατερίνα Μαρούλη. Μια παρουσίαση του έργου των καλλιτεχνών Γιώργου Σκαρπαθιωτάκη και Φίλιππου Γράψα θα κάνει ο γνωστός δημοσιογράφος Νίκος Δημαράς, τον οποίο και καλούμε στο βήμα. Εντάξει. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που γεμίσατε το πολύ όμορφο αυτό θέατρο, το Ρωμαϊκό Οδείο. Κλεοπάτρα, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Δημαρά. Ιστορικό όνομα, Ιστορικό, της γιαγιάς. Της γιαγιάς. Της Μυρνιάς. Όχι από το κλαίο, από το γελάω. Από τη δόξα. Από το κλαίος, την ομορφιά. Δεν θα πω πολλά, να μην σας κουράσω. Αν και η εκδήλωση αυτή θεωρώ ότι είναι από τις πολύ σημαντικές, γιατί έχει δύο διαστάσεις, δύο προεκτάσεις καλλιτεχνικές και θα έπρεπε πράγματι να πω πιο πολλά. Αλλά επειδή η εποχή μας χαρακτηρίζεται από πολλά λόγια, εμείς θα κάνουμε περικοπές. Οικός, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, υποδέχεται απόψε έναν από τους κορυφαίους στιχουργούς της χώρας μας, τον κύριο Φίλιππο Γράψα. Να τον χειροκροτήσουμε. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ένα μεγάλο γεγονός, διότι δεν συνηθίζεται στον τόπο μας να τιμούνται οι στιχουργοί, αλλά πιο πολύ σε αυτή την χώρα τιμώνται, δεν είναι το σωστό, άνθρωποι των προβολέων, δηλαδή οι μπροστινοί, όπως λέμε. Εδώ όμως μιλάμε για κάτι άλλο στον πολιτισμό, για κάτι πιο ποιοτικό και συνάμα ποιητικό, για κάτι πιο ψηλά στην αισθητική μας. Και αυτό τιμά και τον Δήμο της ΚΟ, που αξιολογεί την ποιότητα και την προωθεί. Διότι το έργο του Φίλιππου Γράψα είναι κυρίως ποιοτικό με ευρεία, ευρύτατη, λαϊκή απήχηση. Ο Δήμος όμως δεν σταματάει εδώ. Τιμά και την γνήσια λαϊκή έκφραση σε αυτό το νησί μαζί με την παράδοση που βρίσκεται εδώ ως κεντρικός πρόσωπο και εκφραστής της επί 5 δεκαετίες ο Γιώργος Σκαρπαθιωτάκης. Πράγματι πέρασα κιόλας 5 δεκαετίες. Ο Γιώργος, πολυτάλαντος και στο τραγούδι και στη σύνθεση και στο στίχο, ιδιαίτερα στις αγαπημένες του μαντινάδες. Εκατοντάδες ή και χιλιάδες έχει γράψει, ακόμη και μουσικά όργανα φτιάχνει. Άνθρωπος της μουσικής και του τραγουδιού με όλη τη σημασία των λέξεων. Όταν τον άκουγα πιο παλιά, εδώ σε διάφορα, σε ωραίους χώρους της ΚΟ, ήταν σαν να άκουγα σε μερικά τραγούδια τον Δημήτρη Μητροπάνο. Και φέτος, όταν τα λογαριάσαμε, είδα ότι παράλληλα με τα 50 χρόνια του στη μουσική, μπορούσε να γίνει ένα αφιέρωμα που να περιλαμβάνει και τραγούδια του Μητροπάνου, δηλαδή του Μάριου Τόκα, δηλαδή του Φίλιππου Γράψα. Και έτσι έδεσε η συνταγή. Εγώ έριξα την ιδέα, άρεσε του Γιώργου, έγινε η πρόταση στον Δήμο. Με μεγάλη ευχαρίστηση και ικανοποίηση έγινε αποδεκτή. Συμφώνησε και ο Φίλιππος και ειδού το απόψινό αφιέρωμα. Δύο φίλοι μου μαζί
και για μένα αυτό είναι μια ιδιαίτερη και σημαντική στιγμή. Να πω όμως δύο λόγια ακόμα για τον Φίλιππο. Τα έχω γράψει. Δεν μπορείς να μιλάς για τον γράψα και να μην έχεις γράψει. Τι να πρωτοπώ όμως για τον Φίλιππο. Γνωριστήκαμε στο Φεστιβάλ Τραγουδιού της Θεσσαλονίκης. Το Πάλε Ποτέ Φεστιβάλ στο Πάλε Ποτέ Παλέντε Σπορ. Στη Θεσσαλονίκη. Σε ωραίες εποχές. Με τον Άλκη Στέα, με πολλούς σπουδαίους καλλιτέχνες από όλο το φάσμα της δημιουργίας. Ήμασταν μαζί στις επιτροπές πρόκρισης των τραγουδιών του φεστιβάλ. Οι δημιουργοί στέλνανε πάνω από 700 τραγούδια κάθε φορά, σε κάθε χρονιά δηλαδή, από τα οποία περνούσαν 18. Σε μία από τις επιτροπές, μόλις τελειώσαμε την τελευταία μέρα, στήθηκε ένα πολύ ωραίο γλέντι από μουσικούς που συμμετείχαν, κορυφαίους μουσικούς που συμμετείχαν στην επιτροπή, και αυτά γυρώτησαν στο Πόρτο Ποτίδεα της Χαλκιδικής. Τα μισά μέλη λοιπόν της επιτροπής ήταν τραγουδιστές και καλλιτέχνες, κορυφαία ονόματα. Και εκεί που άρχισε το γλέντι, ξεπηδάει ο Φίλιππος και χορεύει ένα εκπληκτικό ζεϊμπέκικο. Δεν μπορεί να το διαψεύσει γιατί έχω και φωτογραφίες. Και ξέρετε τι είπα εκείνη τη στιγμή? Ότι αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή θα γράψει φοβερά ζεϊμπέκικα. Και έγραψε το ζεϊμπέκικο του Αρχάγγελου, τα λαδάδικα, μια στάση εδώ. Αφού με σουράνισε βέβαια με το Σαναζητώ στη Θεσσαλονίκη, που εγώ το κουτσοχορεύω και ζεϊμπέκικο. Και επίσης σαν να είχε αισθανθεί και τα διέξοδα αυτής της χώρας και έγραψε την εθνική μας μοναξιά. Τι να παριθμίσω, πόσα τραγούδια. Στα επίσημα αρχεία εμφανίζονται περίπου 140 και τα περισσότερα είναι επιτυχίες. Με συνεργασίες φυσικά με τους κορυφαίους, τον Γιάννη Σπανό, τον Χρήστο Νικολόπουλο, τον Σταύρο Κουγιουμτζή, τον Γιάννη Ζουγανέλη, τον Γιώργο Θεοφάνους τώρα τελευταία, και με τραγουδιστές Δημήτρης Μητροπάνος, η Δήμητρα Γαλάνη, Κατερίνα Κούκα, ο Μανώλης Μητσιάς, ο Γιάννης Πάριος, ο Στέλιος Διονυσίου, η Γλυκερία, η Μαριό και πάρα πολλοί άλλοι. Ωστόσο, ο σταθμός στην καριέρα του Φίλιππου ήταν η συνάντησή του με τον ωραίο και ευαίσθητο συνθέτη, τον Μάριο Τόκα. Θα ήθελα ένα χειροκρότημα για αυτή την ωραία ψυχή, τον Μάριο Τόκα. Ζήσαμε και κάποιες στιγμές έτσι ιδιαίτερα συγκινητικές. Συνδημιούργησαν λοιπόν ο Φίλιππος με τον Μάριο πολύ επιτυχημένα τραγούδια, δίσκους της δεκαετίας του 90, με κύριο ερμηνευτή τον Δημήτρη Μητροπάνο. Τρεις δημιουργοί που έδεσαν και αποτέλεσαν την λεγόμενη Αγία Τριάδα του ελληνικού τραγουδιού. Ειδικά ο Φίλιππος με τον Μάριο είχαν γίνει αχώριστοι. Οι φιλίες πιάνονται συνήθως μέσα από λόγια εκτίμησης. Σκεφτείτε πόσο μεγάλες φιλίες πιάνονται μέσα από δυνατούς στίχους και μέσα από τραγούδια που εκφράζουν πολύ βαθιά αισθήματα. Έτσι προήλθε η πανδεσία, αυτό το υπερκόσμιο άκουσμα, το μαγικό σύνολο της μουσικής που ενώνεται με το στίχο και εκφράζει τα κορυφαία συναισθήματα, την ίδια τη ζωή με τις χαρές και τις πίκρες της. Να κυλάει η ζωή, να συμβαίνουν μεγαλειώδεις ή ασήμαντες στιγμές και εσύ, ο στιχουργός, να πιάνεις στον αέρα ό,τι κινείται και ό,τι πετάει. Να πιάνεις νοήματα και λέξεις και να τα μετουσιώνεις σε ανάγκη κοινής λαϊκής έκφρασης. Και κάποια στιγμή να τραγουδάει αυτά τα τραγούδια όλη η Ελλάδα. Να ακούς τα λαδάδικα και να κρατιέσαι στην καρέκλα με το ζόρι. Να ακούς το μια στάση εδώ και να λες τώρα θα σηκωθεί ο Μητροπάνος να ρίξει δυο στροφές. Να ακούς το Σαναζητώ στη Θεσσαλονίκη να το τραγουδάνε όλοι και όλες και να λες μα τι στο καλό να ζητούν όλοι αυτοί με ένα βιολί και ένα φεγγάρι. Τι ψάχνουν, τι θέλουν. Αυτή κυρίες και κύριοι είναι η τέχνη του στιχουργού, για τον οποίο εγώ θα πω
ότι είναι ένας πιο συμπυκνωμένος ποιητής. Μπροστά του ένας σωρός από λέξεις που τις ξεκοκαλίζει και κρατάει αυτές που τραγουδιούνται και αναδεύουν τα αισθήματα. Μεγάλη τέχνη. Και αυτή την τέχνη τιμούμε σήμερα. Χειροκροτήστε την. Σας ευχαριστώ πολύ και καλούμε τώρα την κυρία... Την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Σέβη Βλάχου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κοιτάξτε τώρα, μαζευτήκαμε οι τρεις δημοσιογράφοι στη σειρά. Μην αγχώνεστε όμως, δεν θα μιλήσουμε πολύ. Γιατί πραγματικά αδειμονούμε να ακούσουμε, να τραγουδήσουμε, να συγκινηθούμε, να ερωτευτούμε, να κλάψουμε, να χαρούμε με τα τραγούδια του Φίλιππου Γράψα και της υπέροχης φωνής του Γιώργου Σκαρπαθιωτάκη και του υπέροχου μαέστρου μας του Λευτέρη του Πολιού και των εκλεκτών μουσικών του νησιού μας. Αυτή η σύμπραξη λοιπόν, μόνο μια μάζοξη αστεριών μπορούσε να είναι ο τίτλος της απόψινής βραδιάς. Είναι λίγο θολά τα σύννεφα, είναι λίγο θολός ο ουρανός, αλλά δεν μας πειράζει γιατί τα αστέρια λάμπουν εδώ στο Ρωμαϊκό Οδείο και είναι η καλύτερη βραδιά, ο καλύτερος τρόπος αυτή την Κυριακή του Αυγούστου να αποχαιρετήσουμε το καλοκαίρι με μια μεγαλειώδη συναυλία που όταν τη συζητήσαμε με τον κύριο Δημαρά και με τον Γιώργο πραγματικά αισθανθήκαμε δέος και συγκίνηση. Αφενός γιατί τιμάμε τον σπουδαίο μας στιχουργό, καταξιωμένο που έχει γράψει αυτούς τους υπέροχους χρυσούς ποιητικούς στίχους και αφετέρου γιατί τιμάμε και το δικό μας τον Γιώργο με τον οποίο ποιος δεν έχει συνευρεθεί σε πολιτιστικές εκδηλώσεις, σε κοινωνικά γεγονότα, από τα δημοτικά, τα έντεχνα, τα λαϊκά, τις μπαλάντες, τα ιζιμπέκικα. Όλα αυτά λοιπόν θα ξεδιπλωθούν απόψε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, γιατί η δική σας δύναμη μας δίνει δύναμη να φτιάχνουμε το πρόγραμμα των Ιπποκρατίων με όμορφες συμπράξεις σαν την απόψινή, και αυτή είναι η κόσ που θέλουμε να προωθήσουμε και να προβάλλουμε με τους σπουδαίους καλλιτέχνες του τόπου μας που συμπράττουν και είναι άξιοι και στέκονται πραγματικά στο ύψος των περιστάσεων όταν έχουν τέτοιες μεγάλες προσωπικότητες όπως ο Φίλιππος Γράψας. Σας ευχαριστούμε. Καλούμε στο βήμα τον έπαρχο Κόνησίρου, κύριο Ιωάννη Καμπανή. Καλησπέρα σας. Αντιλαμβάνεστε ότι όταν χαιρετάς μετά από τρεις δημοσιογράφους και ιδιαίτερα με την τελευταία την Αντιδήμαρχο δεν έχεις τι να πεις, σε καλύπτει πλήρως. Εγώ ως επαρχείο Κο-Νησίρου χαιρετώ την εκδήλωση αυτή, εκφράζω τα ειλικρινή συγχαρητήριά μου στον Δήμο της ΚΟ και στο Τμήμα Πολιτισμού. Καλωσορίζω τον αγαπητό, εξαίρετο, γίγαντα, συνθέτη Φίλιππο Γράψα στο νησί της ΚΟ, στο νησί που ξέρει από πολιτισμό και διακρίνει τους ανθρώπους που ξεχωρίζουν για τον πολιτισμό. Καλωσορίζω επίσης τον δημοσιογράφο, τον κύριο Δημαρά, στο νησί μας και χαιρετώ τον αγαπητό μου φίλο Γιώργο, τον οποίο τον γνωρίζω χρόνια πολλά, ένας εξαίρετος κοός πλέον, διότι είναι πάρα πολλά τα χρόνια που ζει και ο οποίος συμβάλλει στις πολιτιστικές εκδηλώσεις μας. Δεν έχω να πω πολλά, έχουν υποθεί όλα. Εύχομαι να περάσουμε όλοι μας αγαπητές κυρίες και κύριοι μια βραδιά ξεχωριστή, μια βραδιά αφιερωμένη στον πολιτισμό και στο τραγούδι. Ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσουμε τώρα τον κύριο Φίλιππο Γράψα και τον κύριο Γιώργο Σκαρπαθιωτάκη.
Γεια σας. Μην βλέπετε πολλά χαρτιά, δεν είναι πολλά. 2-3 σελίδες θα τελειώσω γρήγορα, γιατί ποτέ δεν μ' άρεσε να ακούω πολυλογίες. Λοιπόν, πρώτα χρωστώ ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Δήμο Τσικό για το τιμητικό αποψινό αφιέρωμα στο πρόσωπό μου. Είμαι πολύ συγκινημένος. Ένα ευχαριστώ μεγάλο επίσης στο φίλο μου πλέον Σκαρπαθιωτάκη, το είπα σωστά? Ναι, απόλυτα. Ωραία. Που έχει αγαπήσει τα τραγούδια μου τόσο πολύ και είμαι χαρούμενος που συμμετέχω στη σημερινή γιορτή του. Που έχει αγαπήσει, όπως είπαμε, τα τραγούδια του, τα έχει κάνει παρέα του, ώστε δεν λείπουν ποτέ από το ρεπερτόριό του. Και μετά το Δήμο να πω και ένα ευχαριστώ στο φίλο μου τον Νίκο τον Δημαρά για τη συμμετοχή του στη σημερινή εκδήλωση. Αφού λοιπόν με φέρατε στο ευλογημένο τόπο σας, στον ευλογημένο τόπο σας, θα ήθελα όσο πιο γρήγορα γίνεται να σας πω δύο λόγια για μένα, να μάθετε ποιος κρύβεται πίσω από αυτά τα τραγούδια. Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη από πατέρα Λευκάδιο και μάνα Μακεδόνισσα, η οποία είχε καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη. Από μικρός είχα δυναμία στην ποιήση. Αυτό είχε σαν επακόλουθο να σκαρώνω στιχάκια. Τα πρώτα από αυτά τα μελοποίησαν φίλοι, συνομήλοι και μουσικοί. Αργότερα, η αγαπημένη ερμηνεύτρια Χριστιανά ερμήνευσε δύο τραγούδια μου σε μουσική του Λάκη Παπαδόπουλου, η Λάκη με τα ψηλά ρεβέρ. Έτσι ξεκίνησε η δισκογραφική μου πορεία. Το 1982 στείλαμε με έναν άλλο φίλο μουσικό ένα τραγούδι στους αγώνες ελληνικού τραγουδιού της Κέρκυρας που διοργάνωναν ο Δήμος Κερκυραίων και ο Μάνος Χατζηδάκης. Οι αγώνες όμως εκείνη την εποχή, εκείνη τη χρονιά, ματώθηκαν. Ο Χατζηδάκης όμως πρόλαβε να διαβάσει τους στίχους του τραγουδιού αυτού που του είχαμε δώσει τίτλο «Σαν να ζητώ στη Θεσσαλονίκη ξημερώματα». Μου έδωσε το χέρι του και μου είπε «Με αυτό που έγραψες είναι σαν να έγραψες τα πάντα. Συνέχισε να γράφεις». Όταν ακούς τέτοια λόγια από έναν δημιουργό τέτοιου παγκόσμιου μεγέθους, δεν έχεις επιλογή. Συνεχίζεις να γράφεις. Σε μια άλλη στιγμή, στο μαγεμένο αυλό, στο Παγκράτη, όπου σύχναζε ο Χατζηδάκης και η σπουδαία παρέα του, έδωσε το στίχο στο Μίνο Αργυράκη να το διαβάσει στην Ομίγυρη, λέγοντας «Ιδού ένα στίχος που από μόνος του θα μπορούσε να κρατήσει ένα φεστιβάλ». Από τότε το «Σαν να ζητώ στη Θεσσαλονίκη» ταξίδεψε σε πολλά χέρια. Το διάβασαν πολλοί συνθέτες, που όμως όλοι το βρήκαν ποίημα και μάλιστα μεγάλο και επομένως αντιεμπορικό. Έφαγε δηλαδή πολλή απόρριψη. Τελευταίος αποδέκτης ο Μάριος Τόκας, που αφού το κράτησε το σιρτάρι του περίπου ένα χρόνο, όταν επιτέλους άνοιξε τον ντοσιέ και το διάβασε, το ερωτεύτηκε, όπως μου είπε, ακαριέα, εστιάζοντας μάλιστα σε ένα δύστιχο που λέει «Βρες το μαχαίρι που στα δύο μας χωρίζει και έλα εδώ στον στεναγμό το μετερίζει», γιατί του θύμισε την πατρίδα του, την Κύπρο. Το μελοποίησε τρεις φορές. Η τρίτη ήταν η Φαρμακερή, χαρίζοντας στον κόσμο ένα τόσο αγαπημένο ζαϊμπέκικο. Στο Μάριο Τόκα λοιπόν χρωστάω το σημαντικότερο σταθμό της καριέρας μου, το 1992 στο δίσκο «Η Εθνική μας Μοναξιά». Το 1994 ξανακάναμε ένα δίσκο με τον Μάριο και ερμηνευτεί πάλι το Δημήτρη Μητροπάνο. Τίτλος «Παρέα με έναν ήλιο», με πολλά γνωστά λαϊκά κομμάτια όπως το «Ζεμπέκικο του Αρχάγγελου», «Ο Άσωτος», «Μια στάση εδώ» κλπ. Εδώ όμως ξεχώρισε ένα άλλο ζεμπέκικο, «Τα Λαδάδικα». Ακολούθησαν για μένα πολλές και αξιόλογες συνεργασίες με σπουδαίους δημιουργούς και ερμηνευτές. Τους έχω γραμμένους να τους πω, αλλά τους πρόλαβε ο Νίκος. Για να μην σας κουράσω λοιπόν, τελευταίοι ερμηνευτές μου ήταν η Ελεονόρα Ζουγανέλη, η Ρίτα Αντωνοπούλου και άλλοι. Η τελευταία μου συνεργασία είναι με τον Γιώργο Θεοφάνου σε μια δουλειά με τίτλο «Ό,τι θέλω είναι αυτό» για τον μεγάλο ερμηνευτή Μανώλη Μητσιά. Δύο από αυτά τα τραγούδια ακούστηκαν στη σειρά «Μαύρο Ρόδο». Όλους και τον καθένα χωριστά από τους συνθέτες και τους τραγουδιστές τους ευχαριστώ
που βοήθησε στη δημιουργία της όποιας καριέρας μου. Απόψε λοιπόν βρίσκομαι εδώ απολαμβάνοντας τη τιμητική βραδιά και τη φιλοξενία της πανέμορφης ΚΟ, αλλά απολαμβάνοντας επίσης τραγούδια μου από τον αγαπημένο μου και αγαπημένο σας ερμηνευτή και φίλο μου πλέον, Γιώργο Σκαρπαθιωτάκη. Το είπα πάλι σωστά. Και την Κατερίνα Μαρούλη. Ευχαριστώ βεβαίως και όλους εσάς που μου κάνετε την τιμή να παρευρίσκεστε απόψε εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Θα δούμε. Μισό λεπτό να πει ο Γιώργος. Ναι. Εγώ θα ήθελα να πω μόνο τέσσερα ευχαριστώ, γιατί θέλω να τραγουδήσω, όχι να μιλήσω. Το πρώτο μου ευχαριστώ, το μεγάλο, είναι στο φίλο μου πλέον, το Φίλιππο το γράψα, που αποδέχτηκε το αίτημά μου να τον ερμηνεύσω, να τον τραγουδήσω, γιατί δεν είναι εύκολο ένας ανώνυμος τραγουδιστής, ένας τραγουδιστής επαρχίας όπως είμαι εγώ, να έχει αυτή την τιμή κάθε μέρα. Μεγάλο ευχαριστώ. Αυτό δεν πάβει να σε κάνει σπουδαίο τραγουδιστή. Εντάξει. Το δεύτερο ευχαριστώ είναι στο Δήμα που αποδέχτηκε το αίτημά μου. Το τρίτο ευχαριστώ είναι στην ορχιστράρα μου αυτή. Είναι γιατί τη θεωρώ ορχιστράρα. Γιατί είναι όλα τα παιδιά είναι από την ΚΟ. Είναι η δυναμική της ΚΟ και είναι η καλύτερη. Με δύο πρόβες δεν κάνεις μια συναυλία να τραγουδήσεις το γράψα. Αυτοί το κάνανε. Και ιδιαίτερα το μαέστρο μου, το Λευτέρη τον Πουλιού. Το άλλο ευχαριστώ είναι στην οικογένειά μου, που 40 χρόνια που είμαι από τα 50 εδώ, με ανέχτηκε. Η νύχτα είναι πονηρή. Και αυτή την αντιμετωπίσανε μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά το πιο μεγάλο ευχαριστώ είναι σε εσάς. 40 χρόνια με αγκαλιάσατε, με αγκαλιάζετε και ο πλούτος μου, αλήθεια, είμαι πλούσιος γιατί έχω εσάς, τίποτα άλλο. Για εσάς ήθελα να κάνω τη συναυλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να τραγουδήσουμε. Να σας ενημερώσουμε ότι η βραδιά μας θα ολοκληρωθεί με τις απονομές τιμητικής πλακέτας στους δύο καλλιτέχνες μας και πως η εκδήλωσή μας τελεί υπό την αιγίδα της Εφορίας Αρχαιοτήτων, οπότε απαγορεύεται το ποτό, το φαγητό και το κάπνισμα. Να σας ευχηθούμε καλή διασκέδαση, καλή ακρόαση. Ευχαριστούμε. Πήρε μια μοίρα αυτοκρατόρισα, μήτρα με γέννησε αρχαία Μακεδόνισσα. Μάδια παρέτρα πολεμάω το χειμώνα, από το κάστρο στην καρδιά του Πλαταμόνα. Αφού με φέρνει μονοπάτι φαναραγιώτικο και ένα σοκάκι με κρατάει σαλονικιώτικο. Ένα βράδυ την υπόσχεση να πάρεις πριν να τη σβήσει με σφουγγαρί ο Βαρδάρης. Σαν να ζητώ στη Σαλονίκη ξημερωμάτα. Λείπει το βλέμμα σου απ' τη σαυγή στα χωρώματα. Σαν να ζητώ με ένα βιολί και ένα φεγγάρι. Λείπει το όνειρο εσύ και το δοξαρί.
αφού μεθάω με ένα κρασί αγιονορίτικο και με ένα τέρτη σε κλετίζω με πολίτικο. Βρες το μαχαίρι που στα δυο μας χωρίζει και έλα εδώ στο στεναγμό το μετερίζει. Αφού στον Ολύμπο οι θεοί τα αποφασίσαν, δώσαν στον κρύο τα κλειδιά και αυτοκτονήσανε. Μόνη ξύπνα, μόνη κοιμάται τώρα η μέρα, με μηχανάκι, με κομπιούτερ και φλογέρα. Σαν να ζητώ, σαν να ζητώ στη Σαλονίκη ξημερώματα. Λείπει το βλέμμα σου απ' τις αυγείς στα χωρώματα. Σαν να ζητώ, σαν να ζητώ με ένα βιολί και ένα φεγγάρι. Λείπει το όνειρο εσύ και το δοξαρί. Το ξέχασες. Σ' απόσταση αναπνοείς και με χασες. Κι αυτό το καλοκαίρι χαραμίστηκε, φθινόπωρο κι η αγάπη μας βυθίστηκε. Τα αυγουστιάτικο φεγγάρι δεν το βρήκαμε, νωρίς ήρθω Σεπτέμβρης και χαθήκαμε. Πως χωρίσαμε με τόση ευκολία, είναι όπορο θα πει μελαγχολία. Τον Αύγουστο που μου χρωστάς το ξέχασες. Τις θέσεις που κρατήσαμε τις πέταξες. Δυο χέρια τώρα πια δεν δέχονται και τα αισθήματά μου επιστρέφονται. Αυγουστιάτικο φεγγάρι δεν το βρήκαμε, κι ο νωρίς ήρθω Σεπτέμβρης και καθήκαμε. Πως χωρίσαμε με τόση ευκολία, φθινόπωρο θα πει μελαγχολία. Αυγουστιάτικο φεγγάρι δεν το βρήκαμε, ο νωρίς ήρθω Σεπτέμβρης και χαθήκαμε. Πως χωρίσαμε με τόση ευκολία, φθινόπωρο θα πει μελαγχολία. Αυτού του αμυαλού και ξενυχτάς με το ζεϊμπέκικο ταρκαγένου. Γέλας με γέλιο δυνατό κι όποιος αντέξει με τα
ζητά σιωπή που δεν σηκώνει λέξη. Μοναχική και σπάνια γυρνάς μες στα Βαλκάνια, άνεμους να θερήσεις. Σαν Παναγιά σ' ένα ντεκέ ψάχνεις του κόσμου το λέκε για να τον καθαρίσεις. Λαχρινούς θεούς τις νύχτες ονειρέπεσαι και μ' όποιον ήλιος έργιανας τον ερωτευέσαι. Οχτώ ποφόρ κυδράκι βγήκανε στο κύμα. Φέρνεις μελάνι και φτερό και γράφεις ποίημα. Μοναχική και σπάνια γυρνάς μες στα Βαλκάνια, άνεμους να θερήσεις. Σαν Παναγιά σ' ένα ντεκέ ψάχνεις του κόσμου το λέγε για να τον καθαρίσεις. Μοναχική και σπάνια γυρνάς μες στα Βαλκάνια, άνεμους να θερήσεις. Σαν Παναγιά σ' ένα ντεκέ ψάχνεις του κόσμου το λέγε για να τον καθαρίσεις. Και το αγαπημένο τραγούδι του Δημήτρου του Μητροπάνου. Στάση εδώ, να βγω στον δρόμο να χορέψω ένα ζεϊμπέκικο πάνω στην ασφάλτο κι εσύ με ύφος ψεύτικο. Να με κοιτάζεις τάκα πως με λοπαρεγιάζεις. Να με κοιτάζεις τάχα πως με λοκαρεγιάζεις. Θα κάνω στάση στη διπλή γραμμή του δρόμου, όσο κοστίζει μια παράβαση του νόμου. Να σταματήσω θέλω την κυκλοφορία για να φωνάξω ότι πρόδωσες την πιο όμορφη ιστορία. Μια στάση εδώ, θέλω απόψε να με δεις δυο ξεσπάσματα, να ξεχαστούνε τη ζωή μας τα χαλάσματα. Άμα την κρίζεις τάχα πως με υποστηρίζεις. Άμα την κρίζεις τάχα πως με υποστηρίζεις.
θα κάνω στάση στην διπλή γραμμή του δρόμου. Πόσο κοστίζει μια παράβαση του νόμου, να σταματήσω θέλω την κυκλοφορία, για να φωνάξω ότι πρόδωσες την πιο όμορφη ιστορία. Θα κάνω στάση στη διπλή γραμμή του δρόμου. Πόσο κοστίζει μια παράβαση του νόμου, να σταματήσω θέλω την κυκλοφορία, για να φωνάξω ότι πρόδωσες την πιο όμορφη ιστορία. Μας να κλαίνε, που συνηθίσαμε σε καλπικούς καιρούς, εδώ θα μείνουμε γιατί έχουμε και λέμε ένα φιλότιμο και λόγους σοβαρούς. Γιατί εδώ, εδώ είναι ο έρωτας που ξέρουμε, εδώ κι οι πίκρες που μας θέλουν και τις θέλουμε, εδώ κι εμείς για να κι πάντα συντροφιά η εθνική μας μοναξιά. Εδώ κι εμείς για να έχει πάντα συντροφιά η εθνική μας μοναξιά. Τα χρόνια μας να φταίνε κι όλοι οι γειτόνοι μας ήταν μερτικό, παίξε το ζωγό σου και βρήσε τους καημένε με λεξιλόγιο πολύ ελληνικό. Γιατί εδώ, εδώ είναι ο έρωτας που ξέρουμε, εδώ κι οι πίκρες που μας θέλουν και τις θέλουμε, εδώ κι εμείς για να έχει πάντα συντροφιά η εθνική μας μοναξιά. Η εθνική μας μοναξιά.
Εδώ μας παίρνουν τον αέρα και τα κύματα. Απ' τις πατρίδες που τα χρόνια σου κρατούσες, εδώ όμως έχουνε μονάχα για θελήματα. Και εσύ μιλάς για η Βαλή κι ό,τι αγαπούσες. Εδώ μας ψήνουν στο τσιμέντο και στην ασφάλτο. Λες κι η ζωή μας ταξιδεύει με τα λίγα. Έρχεται άνοιξη χωρίς το Μέγα Σάββατο. Και εσύ για θριάβους μιλάς και εν τούτονίκα. Η προσφυγιά γυρεύει ακόμα τους δικούς της, κι απ' το σταθμό αναζητούνται αγνωμένοι. Η νύχτα παίζει με τους αγαπητικούς της, κι όλο πιο λίγοι το πρωί βγαίνουν χαρούμενοι. Η προσφυγιά γυρεύει ακόμα τους δικούς της, κι απ' το σταθμό αναζητούνται αγνωμένοι. Η νύχτα παίζει με τους αγαπητικούς της, κι όλο πιο λίγοι το πρωί βγαίνουν χαρούμενοι. Που μας γέννησαν παλιώσανε, κι οι μέρες μες στα λουμινόχαρτα τα αγγίζουν. Τα φώτα γύρω από τις μνήμες χαμηλώσανε, και εσύ μιλάς για τα πανιά που αρμενίζουν. Εδώ μπερδεύτηκαν και πρόσωπα και πράγματα. Τα στέκια γέμισαν με άδειες καλησπέρες. Παραφθηνήναν της αγάπης τα μαλάματα. Και εσύ μιλάς για πανηγύρια και βενγκέρες. Η προσφυγιά γυρεύει ακόμα τους δικούς της, κι απ' το σταθμό αναζητούνται αγνωμένοι. Η νύχτα παίζει με τους αγαπητικούς της, κι όλο πιο λίγοι το πρωί βγαίνουν χαρούμενοι. Η προσφυγιά γυρεύει ακόμα τους δικούς της, κι απ' το σταθμό αναζητούνται αγνωμένοι. Η νύχτα παίζει με τους αγαπητικούς της, κι όλο πιο λίγοι το πρωί πηγαίνουν χαρούμενοι. Σαν αφορεμένα
πρέπει ψάχνεις τα φεγγάρια τα παλιά, τα περπατημένα. Η ζωή ξεκινά δυνατά και πατάς αλλούς γαλαξίες. Συγχωρεί τους πολύ τολμηρούς, τους τρελούς και τις αξίες. Η ζωή τρέχει με τη φωτός, ο καιρός δεν την τρομάζει. Προχωρεί και για αγάπες παλιές ούτε που το κουβεντιάζει. Παλιές ούτε που το λόγο αντιγιάζει. Η ζωή ξεκινά δυνατά και πατά αλλούς γαλαξίες. Συγχωρεί τους πολύ τολμηρούς, τους τρελούς και τις αξίες. Η ζωή τρέχει με τη φωτός, ο καιρός δεν την τρομάζει. Προχωρεί και για αγάπες παλιός το που το κουβεντιάζει. Ευχαριστώ πολύ. Έλα Κατερινάκη μου. Παράξενη βροχή πάνω στα παράθυρα της νύχτας, για συνεφιασμένη εποχή. Ξενύχταει στο φως μιας καληνύχτας, δε σου πάει η ζωή στη ξαστεριά, δε σου πάνε τα κίτρινα φεγγαριά, πως να φτάσουν για παρηγοριά. Τέτοια σε ρημιά στα συναξάρια. Σώμα υποταγής φόβος, είμαι της φυγής φόβος, μη μ' ακολουθείς. Μια για την καρδιά φόβος, δυο για την ψευδιά φόβος, τρεις θα μ' αρνηθείς. Πέφτει ένα σκοτάδι από σιωπές γύρω γύρω και στη μέση λύπη.
Όλες οι πληγές είναι ανοιχτές κι ο γιατρός του κόσμου απόψε λείπει. Τα πιες ώρες στη γωνιά του νου, μόλις χαμηλώνει περήφανια, βγαίνουν τα μαχαίρια του καημού και της μοναξιάς τα για τα γάνια. Σώμα υποταγής φόβος, είναι της φυγής φόβος, μη μ' ακολουθείς. Μια για την καρδιά φόβος, δυο για την ψευτιά φόβος, τρεις θα μ' αρνηθείς. Σώμα υποταγής φόβος, είναι της φυγής φόβος, μη μ' ακολουθείς. Μια για την καρδιά φόβος, δυο για την ψευτιά φόβος, τρεις θα μ' αρνηθείς. Φόβος, είναι της φυγής φόβος, μη μ' ακολουθείς. Μια για την καρδιά φόβος, δυο για την ψευτιά φόβος, τρεις θα μ' αρνηθείς. Ευχαριστούμε πολύ. Τρένα δικιά σας. Βρες πως θα με κατακτήσεις που με πάντα ένα παιδί. Τόλμησε να με κερδίσεις έτσι για να ανακαλύψεις τι σημαίνει ο ερωτάς μου φυλαθεί. Αν δεν γεννηθείς αστέρι, ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φοριάς, πως θα μένεις να χτυπήσω σου η βραδιά. Αν δεν γεννηθείς αστέρι, ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φοριάς, πως θα διώξεις τα σκοτάδια της βραδιάς. Τόλμησε να μου ζητήσεις φήμες, λόγια και εξηγήσεις που δεν βγήκαν τόσα χρόνια να σε βρω. Τόλμησε να μου ζητήσεις φήμες, λόγια και εξηγήσεις που δεν βγήκαν τόσα χρόνια να σε βρω. Αν δεν γεννηθείς αστέρι, ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φοριάς, που θα διώξεις τα σκοτάδια της καρδιάς. Αν δεν γεννηθείς αστέρι, ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φωτιά, πως θα μείνεις να χτυπήσω σου η βραδιά. Αστέρι, ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φοριάς, πως θα διώξεις τα σκοτάδια της καρδιάς. Αν δεν γεννηθείς
αστέρι, η ζωή πως περιμένεις να σε ξέρει. Αν δεν γεννηθείς φωτιά, πως θα μείνεις να χτυπήσω σου η βραδιά. Ευχαριστούμε. Γραφτώ, χωρίς πολύ να το σκεφτώ, με τόσο πάθος να ρηχτώ στον ερωτά σου. Απόψε είναι όνειρο η βραδιά, ζητάει γρασί, ζητάει ζημιά και λόγια αισθήματα καρδιά, όλα δικά σου. Όλα είναι έρωτας εδώ, όπου κοιτάξω θα σε δω. Είσαι παντού όπως το ανοίγμα του κόσμου. Στα μάτια σου όλες οι εποχές, ήλιος, ομίχλη και βροχές, και δεν γιατρεύεται με τίποτα ο καημός μου. Σου αγκαλιά, πόσα φτερούκι σαν φιλιά, σαν διαβατάρικα πουλιά μου λένε αντίο. Η αγάπη θέλει μια φωτιά, θέλει να χάδει στα μαλλιά, να παίζουν άγγελοι βιολιά για μας τους δύο. Όλα είναι έρωτας εδώ, όπου κοιτάξω θα σε δω. Είσαι παντού όπως το ένιγμα του κόσμου. Στα μάτια σου όλες οι εποχές, ήλιος, ομίχλη και βροχές, και δεν γιατρεύεται με τίποτα ο καημός μου. Όλα είναι έρωτας εδώ, όπου κοιτάξω θα σε δω. Είσαι παντού όπως το ένιγμα του κόσμου. Στα μάτια σου όλες οι εποχές, ήλιος, ομίχλη και βροχές, και δεν γιατρεύεται με τίποτα ο καημός μου. Ευχαριστούμε. Συζητάν τυχώς γιατί και όχι αντικά. Όπως κοιμάσαι στα στενά παλιά λαδάδικα. Έγινες φήμη και γι' αυτό δε φυλακίζεσαι. Ζεις στο σκοτάδι παστρικά, μα δεν ορκίζεσαι. Λάμπεις τα κόκκινα σαντέν που σε τυλίγουνε. Άσπροι και σέρτικοι καπνοί σε καταπίνουνε. Σε καρτερή μια ξενυχτάς υγρά λιθοστρωτά. Στου πληρωμένου παράδεισου την αυλόπορτα. Τόσα δεινό,
πόσα θες. Στα λαδάδικα πουλάνε αυτό που θες. Να θέκαμα αρακελί με βαριά παλικαρίσια να πνοεί. Μυριές καμένες μοναξιές με σένα σμίγανε. Φεύγαν καράβια μα πριν φύγουν σου σφυρίζανε. Πόσα παιδιά ήρθαν να βρουν το αντριλίκι τους και σαν που πείσανε δειλά το χαρτζιλίκι τους. Όσα δίνουν, όσα θες, στα λαδάδικα πουλάνε αυτό που θες. Κάθε καμάρα κελί με βαριά παλικαρίσια να πνοεί. Όσα δίνω, όσα θες, στα λαδάδικα πουλάνε αυτό που θες. Τόσα παίρνω κι ό,τι θες, στη τιμή περιλαμβάνε το καθές. Συλλαμβάνεσαι απόψε να γνωρίσεις αυτά που λέω και να λες χωρίς να ντρέπεσαι πως εγώ για όλα φταίω. Συλλαμβάνεσαι απόψε να γνωρίσεις το αίσθημά μου και να παίζεις επικίνδυνα με τη συμπεριφορά μου. Ψηλά τα χέρια σ' είχα δίπλα μου στα αστέρια και κλέψες τον έρωτα μου. Ψηλά τα χέρια, θέλεις ξένα καλοκαίρια, θέλω πίσω τη καρδιά μου. Συλλαμβάνεσαι απόψε ξαφνικά να κρύβεις λόγια και να ψάχνεις αν κατάλαβα για καινούργια δρομολόγια. Συλλαμβάνεσαι απόψε να έχεις έτοιμο εναντίο και να λες ότι τελειώσαμε όλα πια για μας τους δύο. Ψηλά τα χέρια, σ' είχα δίπλα μου στα αστέρια και κλέψες τον έρωτα μου. Ψηλά τα χέρια, θέλεις ξένα καλοκαίρια, θέλω πίσω τη καρδιά μου. Ψηλά τα χέρια,
Σ' είχα δίπλα μου στα αστέρια και κλέψες τον έρωτα μου. Ψηλά τα χέρια, θέλεις ξένα καλοκαίρια, θέλω πίσω την καρδιά μου. Ευχαριστούμε. Επιστροφή σου λέει του ασώτου, από το τάξανε πολλά στο γυρισμό του. Επιστροφή με συγκινήσεις, μα απελπισμένες αναμνήσεις και πολιτήριο επάνω στο εγώ του. Τι να του πεις του άσωτου και πώς να επιστρέψεις, από που έφυγε πώς γίνεται ένα χάδι να γυρέψεις. Τι να του πεις του άσωτου και πώς να επιστρέψεις, σε αγκαλιά που δεν μπορεί πια να το κάνει να ζηλέψει. Επιστροφή σου λέει του ασώτου, αφού δε μπόρεσε να φτάσει στον ηρώτου. Επιστροφή με στις γνώμες, ακούγοντας τις ξένες γνώμες, για το καλό της λογικής και το δικό του. Τι να του πεις του άσωτου και πώς να επιστρέψει, από που έφυγε πώς γίνεται ένα χάδι να γυρέψει. Τι να του πεις του άσωτου και πώς να επιστρέψει, σε αγκαλιά που δεν μπορεί πια να το κάνει να ζηλέψει. Είναι κάποιο άτομο που του αρέσει πολύ αυτό το τραγούδι. Το αφιερώνω. Αχ, και να ερχόσουν μεσανύχτα Σαββάτου, σαν το φαντάρο που το σκάει απ' τη σκοπιά του, να'ρθει σαν φλόγα και να κάψεις ό,τι φταίει. Τι φταίει που το παίξαμε κάποια στιγμή σπουδαίη. Τι φταίει.
κέρδισες στη μάχη, μου πήρες και το πόλεμο. Αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Μου κέρδισες στη μάχη, μου πήρες και το πόλεμο. Αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Ερχόσουνα χαράματα Σαββάτου σαν το φεγγάρι που το σκάει απ' την τροχιά του. Να δεις που κάποτε η πορωτική ωραία πεθαίνουν από έρωτα και μένουν τελευταίοι. Τι φταίει? Μου κέρδισες στη μάχη, μου πήρες και το πόλεμο. Αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Μου κέρδισες στη μάχη, μου πήρες και το πόλεμο. Αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Κέρδισες στη μάχη, μου πήρες και το πόλεμο. Μ' αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Μ' αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αιμό. Πάω, παιδιά. Ευχαριστούμε. Άσε τις σκέψεις για να δούμε τι θα γίνει. Ξάπλωσε δίπλα μου με τη φωτιά σου εκείνη. Με λίγα λόγια νύχτα θέλει να μοιράσει όσα γνωρίζει μυστικά και να περάσει. Έλα πάλι απ' την αρχή, τα βραχιόλια, τα ολόγια, τα ποτά στο κομωδίνο. Εσύ να παίρνεις από μένα τη ζωή και έχω ζωή να δίνω. Έλα πάλι απ' την αρχή, τα βραχιόλια, τα ολόγια, τα ποτά στο κομωδίνο. Εσύ να παίρνεις από μένα τη ζωή και έχω ζωή να δίνω. Μη με ρωτήσεις, είναι η ώρα περασμένη. Δύσκολα λέω σ' αγαπώ, δε μου πηγαίνει. Λίστα παράθυρα και τις φωνές του κόσμου. Ξέχαστα όλα και τον έρωτα σου δώσου. Και έλα πάλι απ' την αρχή, τα βραχιόλια, τα ρολόγια, τα ποτά στο κομωδίνο. Εσύ να παίρνεις από μένα τη ζωή και έχω ζωή να δίνω. Και έλα πάλι απ' την
αρκεί. Τα βραχιόλια, τα ρολόγια, τα ποτά στο κομωδίνο. Εσύ να παίρνεις από μένα την ζωή και εγώ ζωή να αφήνω. Ευχαριστούμε. Απόψε γέμισε η νύχτα μου φεγγάρια, γιατί θα έρθεις όπως σε θέλω ερωτευμένος. Απόψε δείξανε τα αστέρια μου σημάδια, πως θα είσαι εσύ αυτός που χρόνια περιμένω. Απόψε γέμισε η νύχτα μου φεγγάρια, γιατί θα έρθεις όπως σε θέλω ερωτευμένος. Θα σε ξεμυαλίσω με τα κρύβα μου αρώματα, με ερωτικά δολώματα. Θα σε κατακτήσω με βλέμματα αλήθικα, με μαγιά ανατολίτικα. Θα σε ξεμυαλίσω. Απόψε ναι, θύμισε η νύχτα μου υποσχέσεις, για τις στιγμές που πλάι σου θα περπατήσω. Απόψε ψάχνω για να βρω καινούργιες λέξεις, μια ιστορία δυνατή να σου ζητήσω. Απόψε γέμισε η νύχτα υποσχέσεις, για τις στιγμές που πλάι σου θα περπατήσω. Θα σε ξεμυαλίσω με τα κρυβά μου αρώματα, ερωτικά δολώματα. Θα σε κατακτήσω με βλέμματα αλήθικα, με μαγιά ανατολίτικα. Θα σε ξεμυαλίσω. Με βλέμματα αλήθικα, με μαγιά ανατολίτικα. Θα σε ξεμυαλίσω. Ευχαριστώ. Σε πιάσω, αλλά πώς. Χάνε
μέσω όπως χάνεται το φως. Άστορο που έχει πάει να κουμπίσει πάνω στην πυρπόλημένη δύση. Η αγάπη ήρθε από μακριά, σαν γιορτή, σαν φόβο, σαν σκιά. Έχει ο κίνδυνος την ομορφιά του, τη ζωή φωτιά ή του θανάτου. Εδώ η ζωή μου αμάρτησε, γιατί η καρδιά μου αγάπησε τη σκοτεινή ματιά σου. Εδώ η ζωή μου άγιασε, ο έρωτας μου βραδιάσε δίπλα στον έρωτά σου. Θέλω να ανεβώ στον ουρανό, άγγελο σε βράδυ γιορτινό. Δίνω το ρυθμό και εσύ τραγούδα, ποιος θα πει τον έρωτα Ιούδα. Σαν αγάπη θέλω να κρυφτώ μέσα στη ζωή σου το βυθό. Θα μαζί σου στα στροφές του παραδείσου. Εδώ η ζωή μου αμάρτησε, γιατί η καρδιά μου αγάπησε τη σκοτεινή ματιά σου. Εδώ η ζωή ο έρωτας μου βραδιάσε δίπλα στον έρωτά σου. Εδώ η ζωή μου αμάρτησε, γιατί η καρδιά μου αγάπησε τη σκοτεινή ματιά. Ο έρωτας μου βραδιάσε δίπλα στον έρωτά σου. Ευχαριστούμε. Τώρα ένα τραγούδι πολύ σημαντικό για τον Φίλιππο, το γράψα γιατί το έγραψε αποκλειστικά για τον πατέρα του και θα πρέπει να το πούμε. Απ' τα Επτάνησα κι η Σαλονίκη μάγισσα σε κράτησε δικό της. Βγήκε η αγάπη αφορμή
διάλεξε τη σωστή στιγμή, πήρε το μερτικό της. Δίπλα σου που μεγάλωσα, πόσες φορές καμάρωσα το φως που είχε η καρδιά σου, την περηφάνια της ματιάς, τη μυρωδιά της αγκαλιάς, την τρυφερότητά σου. Ποιος περνάει έξω στον δρόμο με ένα σύννεφο στον ώμο, Άγιος Γιώργης που γυρίζει τραυματίας, το 40 απ' τα βουνά της Αλβανίας. Ποιος κρατάει εκεί στα αστέρια την Πανσελίνο στα χέρια, Άγιος Γιώργης να μου φέγγει κάθε νύχτα τη ζωή του το λαμπορό εν τούτο νίκα. Πάλευες πάντα το καιρό, μα είχες γυναίκα θησαυρό, κι αντέξες στο τιμόνι, κι αν στη ζωή τα πάντα ρί, ακούω το βήμα σου βαρύ, στις μνήμεις μου ταλώνει. Ποιος περνάει έξω στον δρόμο με ένα σύννεφο στον ώμο, Άγιος Γιώργης που γυρίζει τραυματίας, το 40 απ' τα βουνά της Αλβανίας. Ποιος κρατάει εκεί στα αστέρια την Πανσελίνο στα χέρια, Άγιος Γιώργης να μου φέγγει κάθε νύχτα το λαμπορό εν τούτο νύχτα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τώρα θα πούμε ένα τραγούδι που λίγο πολύ όλοι πρέπει να το έχετε ακούσει, αφού βλέπατε το Μαύρο Ρόδο. Θα προσπαθήσουμε να το πούμε. Θέλω είναι αυτό να με θέλεις, ότι πάντα προσπαθώ να με ξέρεις. Μα φοβάμαι τελικά πως σε κρύβουν μυστικά απ' τις νύχτες πανατέλης. Ό,τι θέλω είναι αυτό να με θέλεις. Καλημέρα είμαι εδώ, καλησπέρα σε ζητώ, καληνύχτα σ' αγαπώ. Ό,τι θέλω είναι αυτό, καλημέρα είμαι εδώ, καλησπέρα σε ζητώ, καληνύχτα σ' αγαπώ. Ό,τι θέλω
αυτό. Γράφω εις εσύ ένα ποίημα. Ό,τι χάνω πάλι εσύ κι είναι κρίμα. Που δεν βλέπω καθαρά σε ποια άγνωστα νερά ταξιδεύει σαν το κύμα. Ό,τι γράφω εις εσύ ένα ποίημα. Άλλη μέρα είμαι εδώ, καλησπέρα σε ζητώ, καληνύχτα σ' αγαπώ, ό,τι θέλω είναι αυτό. Καλημέρα είμαι εδώ, καλησπέρα σε ζητώ, καληνύχτα σ' αγαπώ, ό,τι θέλω είναι αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα ένα τραγούδι που εγώ πραγματικά όταν το τραγουδώ ανατριχιάζω, δεν ξέρω. Ανατριχιάζουν και οι συνάδελφοι εδώ. Μου το έχουν πει. Μια μέρα με παρέα μου τον ήλιο. Να δεις τι κάνουνε εκείνοι που αγαπούν. Μα εγώ που νόμιζα δικιά μου την ηφίλιο. Είδα τα μάτια μου ψυχρά να σε κοιτούν και τράπηκα το φίλο μου τον ήλιο. Και μια αξιοπρέπεια κοιμήλιο. Το βράδυ και κρατούσα το φεγγάρι. Ήθελε ερώτας μου απόψε συντροφιά. Μα εγώ που έστρωσα κουβέρτα στο χορτάρι. Βρήκα το σώμα σου, ναι